Κυρίες και κύριοι, είμαστε μπροστά από το Δημαρχείο της ΣΚΟ και για μία ακόμη ημέρα να πούμε ότι από την περασμένη εβδομάδα καθημερινά ερχόμαστε και βλέπουμε ακριβώς την ίδια εικόνα που βλέπετε και εσείς μπροστά στους δέκτες σας. Δηλαδή παρκαρισμένο το αυτοκίνητο του Δημάρχου Γιώργου Κυρίτσι στην ίδια θέση, τη θέση ακριβώς που έχει δοθεί από τον Δήμο της ΣΚΟ για όσους επισκέφτονται το φαρμακείο της κυρίας Χατζημάρκου, μία προσωρινή θέση πάρκινγκ για τους πελάτες όπως αναφέρει και η ταμπέλα του φαρμακείου, και όπου σε μία δύσκολη κατάσταση που αντιμετωπίζουν θα πρέπει να αφήσουν πολύ γρήγορα το αυτοκίνητό τους για να μπορούν να επισκεφτούν το φαρμακείο που βρίσκεται λίγα μέτρα εδώ κοντά μέσα στον πεζόδρομο και που δεν έχει άλλο χώρο στάθμευσης παρά μόνο αυτόν εδώ το συγκεκριμένο. Δυστυχώς για άλλη μια φορά και ύστερα από τις απαντήσεις που έχουμε πάρει από τη Δημοτική Αστυνομία κάθε φορά ότι για λίγα μόνο λεπτά βρίσκεται το αυτοκίνητο του Δημάρχου, διαπιστώνουμε ότι επί πολλές ώρες καθημερινά το αυτοκίνητο είναι σταθμευμένο στην ίδια ακριβώς θέση, χωρίς να υπάρχει ενδιαφέρον από την πλευρά του Γιώργου Κυρίτσι και έννοια για το πώς και με ποιον τρόπο οι πελάτες του φαρμακείου, που μπορεί να είναι και μια επίγουσα κατάσταση που πρέπει να εξυπηρετήσουν, θα βρουν τον τρόπο να αφήσουν το όχημά τους για να πάνε στο συγκεκριμένο φαρμακείο. Απαντήσεις που πρέπει να μας δώσει τόσο ο ίδιος ο Δήμαρχος, ήδη τον έχουμε καλέσει και περιμένουμε να μας πει γιατί ακριβώς γίνεται αυτό, όσο βέβαια και η Δημοτική Αστυνομία που υπάρχει πάντοτε στη γύρω περιοχή, κοιτάει τους χώρους στάθμευσης, αλλά δυστυχώς σε καμία περίπτωση δεν έρχεται να δει τι γίνεται με το συγκεκριμένο χώρο, και φυσικά καταλαβαίνουμε όλοι το ότι δεν είναι εύκολο να κάνει την παρατήρηση στον ίδιο τον Δήμαρχο.